Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε όλους από όπου και αν με παρακολουθείτε. Καλησπέρα στους Έλληνες μετανάστες σε όλο τον πλανήτη. Καλησπέρα στην Κύπρο μας, στον Πόντο και στον ελληνισμό της Μικράς Ασίας. Είμαι η δημοσιογράφος Ελισάβετ Σίσκου. Σήμερα έχουμε 16 Μαρτίου 2023 και ξεκινάμε. Χθες Τετάρτη στις 9 δεν πραγματοποιήθηκε η εκπομπή μου λόγω της απεργίας των δημοσιογράφων της Ένωσης Δημοσιογράφων Περιοδικού και Ηλεκτρονικού Τύπου που ανήκω και εγώ. Γραφτείτε αγαπητοί μου φίλες και φίλοι στο νέο μου κανάλι για να με παρακολουθείτε. Το σύνδεσμο θα σας αφήσω κάτω από την εκπομπή μου στο πρώτο σχόλιο. Αγαπητοί μου, ξεκινάω με την πανεργατική απεργία σήμερα 16 Μαρτίου 2023. Εκατομμύρια πολίτες, μαθητές, φοιτητές, εργαζόμενοι, εκπρόσωποι συλλόγων, οργανώσεων και φορέων σε όλη την Ελλάδα έστειλαν με τη συμμετοχή τους στις απεργιακές συγκεντρώσεις για το έγκλημα των τεμπών. Και ας μην κάνει πως δεν καταλαβαίνει η κυβέρνηση, λοιπόν, έστειλαν τα δικά τους μηνύματα. Κεντρικό σύνθημα τους, το έγκλημα στα Τέμπη δεν θα ξεχαστεί, δεν θα συγκαλυφθεί, δεν θα σβήσει από τη μνήμη μας. Ακόμα κυριάρχησε και το σύνθημα «Οι ζωές μας δεν είναι κόστος, οι ζωές μας έχουν αξία». Είχαμε απεργιακές συγκεντρώσεις σε όλες τις ελληνικές πόλεις, Πύργο, Αμαλιάδα, Σπάρτη, Αίγυο, Γιάννενα, Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Αριδαία, σε όλες τις ελληνικές πόλεις και στην Αριδαία, στην κεντρική πλατεία διαμαρτυρήθηκαν. Ήταν εκεί εκπρόσωποι όλων των κλάδων, ομιλητές, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της πρώτης ΕΛΜΕ Πέλας, Τσιάνου Μαριάννα και Τραπεζανίδης Γιώργος και επίσης ο μιλητής και ο Χρήστος Κοντίδης, γραμματέας του Συνδικάτου Γάλακτος, Τροφίμων και Ποτών των Ομών Πέλας και Ημαθίας. Οι ομιλίες τους αφορούσαν κυρίως την τραγωδία στα Τέμπη και την αξία της ανθρώπινης ζωής και την απόδοση ευθυνών και όχι στη συγκάλυψη. Αυτό που προσπαθεί δηλαδή η κυβέρνηση να κάνει και όλοι το καταλαβαίνουμε, να συγκαλύψει επειδή φταίει. Έτσι συνηθίζεται εδώ και κανείς δεν τιμωρείται. Έχουμε συνηθίσει σε αυτό σκάνδαλα επί σκανδάλων και κανείς δεν τιμωρείται. Στα Γιάννενα, στη μαζική κινητοποίηση και πορεία διαμαρτυρίας βροντοφώναζαν «Το έγκλημα στα Τέμπη δεν θα ξεχαστεί, δεν θα συγκαλυφθεί, δεν θα σβήσει από τη μνήμη μας». Και με υπηρετικό μυρολόι από το κλαρίνο του Βασίλη Παπαγεωργίου οι γιαννιώτες τίμησαν τα θύματα της τραγωδίας. Στην τεράστια απεργιακή διαδήλωση της Αθήνας, χωρίς αιτία, ήταν άγρια και με άνωθεν εντολή, όπως καταλαβαίνουμε, η επίθεση των ΜΑΤ εναντίον των συγκεντρωμένων. Όπως καταγράφηκε σε κάμερα, Δημηρία ΜΑΤ αρχικά παρακολουθεί την πορεία και περνά από την κάτω μεριά της πλατείας Συντάγματος και ανεβαίνει από την Όθωνος στην πάνω πλατεία. Όταν ξαφνικά και χωρίς να έχει μεσολαβήσει το οτιδήποτε, καμία πρόκληση, φίλες και φίλοι, η Δημηρία των ΜΑΤ παίρνει εντολή, αυτό φάνηκε από τις κινήσεις τους, γιατί ήταν πολύ ξαφνικό, χωρίς αιτία, και υπάρχει και σε βίντεο, και ορμά λοιπόν πάνω στους διαδηλωτές με μεγάλη βιαιότητα.
Αυτά βέβαια τα συστημικά κανάλια δεν τα λένε. Τα λέμε εμείς που είμαστε στο διαδίκτυο. Κτυπώντας λοιπόν, όρμησαν κτυπώντας όποιον έβρισκαν μπροστά τους με κλόπ. Διαλύουν το τμήμα της ανύποπτης αυτής πορεία και μάλιστα πέφτουν πάνω στο μπλοκ των courier της ΣΒΕΟΔ, το οποίο βέβαια χτυπά αλίπητα. Οι αστυνομικοί λοιπόν χτυπάνε ασταμάτητα, ακόμα και όταν κάποιοι διαδηλωτές πέφτουν κάτω και αλίπητα λοιπόν τους χτυπάνε. Σκοπός ήταν να διαλύσουν τη διαδήλωση, τα ίδια που έκαναν και επί ΣΥΡΙΖΑ όταν διαδήλωναν οι πολίτες για τη Μακεδονία. Και ας παριστάνουν τώρα πώς διαδηλώνουν ή του ΣΥΡΙΖΑ με τους πολίτες. Πόση υποκρισία, Θεέ μου, κυρίες και κύριοι. Κάποτε για τη Μακεδονία διαδήλωναν οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Τελικά όλα γίνονται για την καρέκλα. Η υποκρισία περισσεύει στην Ελλάδα μας, στα ελληνικά πολιτικά κόμματα. Αυτό καταλαβαίνουμε. Ξεκάθαρο είναι πως έγιναν όλα αυτά με κυβερνητική εντολή για να διαλυθεί η διαδήλωση. Βλέποντας η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας πως με παροχές και άλλα κόλπα, πως δεν σταματούν οι πολίτες, άρχισαν την τρομοκρατία για να αποδυναμωθούν οι κινητοποιήσεις. Ιδιαίτερα το ξύλο το έφαγαν οι νέοι. Έτσι, για να μάθουν να μην διαμαρτύρονται και να κάθονται μαλθακοί στο καναπέ του σπιτιού τους και φοβισμένοι. Όμως οι διαδηλωτές, οι πολίτες όλων των ηλικιών είναι αποφασισμένοι και δεν πρόκειται να σταματήσουν αυτό, να το τυπώσουν καλά στο μυαλό τους ή της κυβέρνησης. Και στη Θεσσαλονίκη πιάστηκαν στα πράσα, φάνηκε η αγαστή συνεργασία που υπάρχει σε τέτοιες περιπτώσεις μεταξύ κουκουλοφόρων με σακίδια και ΜΑΤ. Κάμερα λοιπόν απαθανάτησε μπροστά τα ΜΑΤ και πίσω τους κουκουλοφόρους έτοιμους για όλα. Παραταταγμένοι όλοι μαζί στη συμβολή των οδών Εγνατίας και Μητροπολίτου Γεναδίου στο κέντρο της Θεσσαλονίκης είναι το σημείο αυτό. Μεγαλειώδης ήταν και η απεργιακή συγκέντρωση και πορεία διαμαρτυρίας και στη Θεσσαλονίκη. Η συμμετοχή ήταν πάρα πολύ μεγάλη, χιλιάδες εργαζόμενοι, νέοι, φοιτητές, μαθητές, συνταξιούχοι, αυτοαπασχολούμενοι συμμετείχαν στην κινητοποίηση ενάντια στην πολιτική που εκποιεί δημόσια περιουσία και θυσιάζει δικαιώματα, ακόμα και τη ζωή του λαού μας, στο βωμό του κέρδους των μονοπωλίων. Συνεχίζω λοιπόν με αυτά για τις κινητοποιήσεις. Οι πορείες και οι διαμαρτυρίες είχαν επιτυχία. Μαζική ήταν η κινητοποίηση στην Ελλάδα σήμερα, 16 Μαρτίου 2023. Συνεχίζω, αγαπητοί μου, με ένα επίσης πολύ σοβαρό ζήτημα που σχετίζεται με την οικονομία. Μέσα σε 3 ημέρες έχουμε πτώχευση 2 αμερικανικών τραπεζών και αναμένονται εξελίξεις και στην παγκόσμια οικονομία. Πρώτα πτώχευσε η Silicon Valley των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και έχουν χάσει τη γη κάτω από τα πόδια τους οι επικεφαλείς δεκάδων νεοφυών επιχειρήσεων στην περιοχή της Καλιφόρνιας μετά την κατάρρευση της Silicon Valley, αλλά δεν είναι και η μόνη. Οι επικεφαλείς δεκάδων νεοφυών επιχειρήσεων πλέον δεν έχουν πρόσβαση στα χρήματά τους για να καλύψουν υποχρεώσεις που σχετίζονται με τις πληρωμές των εργαζομένων τους. Και στο καπάκι μέσα σε 3 ημέρες πτώχευσε και η Signature Bank, ενώ η First Republic
Bank ανακοίνωσε ότι χρειάζεται λίγο χρόνο για να ενισχύσει την ασφάλεια και τη σταθερότητά της. Λέγεται πως η επόμενη τράπεζα που θα καταρρεύσει θα είναι η First Republic Bank μετά τη Silicon Valley και τη Signature Bank. Οι τράπεζες αυτές είναι περιφερειακές. Η ζημιά έχει ξεκινήσει και κανείς δεν μπορεί να πει με σιγουριά ότι δεν θα ακολουθήσουν και άλλες τράπεζες που θα καταρρεύσουν, λόγω των μεγάλων αυξήσεων των επιτοκίων από τη Κεντρική Τράπεζα των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής για να στηριχθεί η αμερικανική οικονομία, αλλά και από την αιμορραγία των κρατικών ομολόγων. Θεωρούνται αυτά τα δύο στοιχεία που σας ανέφερα ως αιτίες. Βλέπουμε εκατοντάδες Αμερικανούς να στείνονται έξω από τη τράπεζα First Republic στη Νότια Καλιφόρνια. Αυτή ακόμα δεν έχει καταρρεύσει. Στείνονται για να αποσύρουν τα χρήματά τους στον απόϊχο της κατάρρευσης της Silicon Valley Bank. Αλλά δεν τα καταφέρνουν. Ο δισεκατομμυριούχος επενδυτής Carl Icahn, σχολιάζοντας την κατάρρευση της Silicon Valley Bank, είπε πως αυτό δείχνει πως η αμερικανική οικονομία καταρρέει και ακόμα πως η καθαρή αξία του μεσαίου νοικοκυριού είναι ουσιαστικά μηδαμινή. Τα νοικοκυριά δεν έχουν πλέον πρακτικό πλούτο στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, αλλά και όχι μόνο. Και στην Ευρώπη. Έχουμε τα ίδια. Και στην Ελλάδα μας. Εδώ ο πληθωρισμός είναι το χειρότερο πράγμα και μπορεί να συμβεί, είναι από τα χειρότερα πράγματα που μπορεί να συμβεί σε μια οικονομία, αγαπητοί μου, είναι ο πληθωρισμός. Και γιατί αναφέρομαι στην αμερικανική οικονομία, θα μου πείτε. Δεν είναι τι μας νοιάζει, επειδή κυρίως χώρες αδύναμες οικονομικά όπως η Ελλάδα, αλλά και ισχυρές χώρες, άσχετα που μας λένε οι πολιτικοί εδώ πως η οικονομία μας πάει πάρα πολύ καλά, επηρεάζονται άμεσα από αυτή την κατάσταση και ήδη άρχισε να φαίνεται. Βλέπουμε πως και η δεύτερη μεγάλη τράπεζα της Ελβετίας, που όλοι ξέρουμε πως η οικονομία της είναι ισχυρή, η ελβετική Credit Suisse ανέλαβε τη δημοσίευση, ανέλαβε και δεν μπόρεσε να διεκπεραιώσει, παρόλο που προσπάθησε, τη δημοσίευση της ετήσιας έκθεσής της. Η Credit Suisse αυτή τη στιγμή κατρακυλάει και συνεχώς αναβάλει την τη δημοσίευση της ετήσιας έκθεσής της για το 2022. Αυτή τη στιγμή συνεχώς κατρακυλάει και είναι στο χαμηλότερο επίπεδο όλων των εποχών. Η Ελβετική Τράπεζα, υποτίθεται ότι η Ελβετία έχει πάρα πολύ ισχυρή οικονομία. Η μετοχή της έχει υποχωρήσει ακόμα και κατά 30% και δεν ξέρουμε πότε θα δημοσιευθεί η ετήσια έκθεση του 2022, που όπως σας είπα την αναβάλει συνεχώς. Αυτή είναι, φίλες και φίλοι, είναι μια Ευρωπαϊκή Τράπεζα, δεν είναι όμως της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η κατάρρευση της Credit Suisse και η κατάρρευση της Silicon Valley δεν οφείλονται βέβαια οι δύο αυτές τράπεζες, η κατάρρευσή τους δεν είναι για τους ίδιους λόγους. Δεν έχουν καταρρεύσει από τις ίδιες αιτίες, αλλά θα φέρουν το ίδιο αποτέλεσμα, θα φέρουν την ύφεση στις δυτικές κοινωνίες. Αίτηση για κρατική βοήθεια προς την Ελβετική Κεντρική Τράπεζα υπέβαλε η Credit Suisse, σύμφωνα με τους Financial Times, μετά το κράχ, και αυτή είναι μια εξέλιξη που τρομάζει την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα έχει ξεκινήσει προσπάθεια ώστε να εξασφαλίσει ότι δεν θα υπάρχει κάποια διάχυση προς το ευρωσύστημα.
Όλα δείχνουν πως έχει ξεσπάσει μια παγκόσμια τραπεζική κρίση, η οποία πυροδοτήθηκε από την πρόσφατη κατάρρευση της Silicon Valley Signature τράπεζα στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και πλέον οι ανησυχίες των αγορών εστιάζουν στην ελβετική τράπεζα Credit Suisse, όπως σας είπα. Πηγή της τραπεζικής εποπτείας της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας ανέφερε ότι δεν βλέπει κάποια άμεση μεγάλη επίπτωση στις τράπεζες της Ευρωζώνης από την κατάρρευση περιφερειακών αμερικανικών τραπεζών, μικρών τραπεζών, όπως αυτές που κατέρευσαν, που σας είπα, τονίζοντας όμως πως αυτό μπορεί να αλλάξει αν καταρρεύσουν μεγαλύτερες τράπεζες, φίλες και φίλοι. Αυτή τη στιγμή λαμβάνει η χώρα ένα κράχ στις ελληνικές και στις ευρωπαϊκές χρηματαγορές. Στο πάγο μπήκαν αυτόματα λόγω απολειών και οι μετοχές. Αυτό το μήνυμα είναι αισιόδοξο μέχρι στιγμής και για να ανατραπεί η κατάσταση κατάρρευσης και να μην συνεχιστεί και σε μεγάλες τράπεζες, αρχικά των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερική, μήπως θα πρέπει να τελειώνει και ο πόλεμος στην Ουκρανία. Μετά το COVID μας προέκυψε και η Ουκρανία και όλα αυτά βέβαια συνέτειναν σε αυτό το αποτέλεσμα. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα προσπαθεί να διασφαλίσει ότι η διαφαινόμενη κρίση δεν θα εξαπλωθεί παρασύροντας και άλλα μεγάλα ευρωπαϊκά χρηματοπιστωτικά ιδρύματα. Θέματα εντοπίζονται και σε αρκετές ιταλικές τράπεζες και η γαλλική BNP Paribas χάνει τουλάχιστον 8%, ενώ πιέσεις ασκούνται και στις μετοχές των ελληνικών τραπεζών. Η Alpha Bank σημειώνει απώλειες 7,89%. Η Eurobank Κυπριακός είναι στο μείον 6,79% και 6,65% αντίστοιχα. Ο γενικός δείκτης του Χρηματιστηρίου Αθηνών έπεσε κατά 3,63% μονάδες και ο γερμανικός επίσης έπεσε και ο βρετανικός και ο γαλλικός και ο ιταλικός και άλλων ευρωπαϊκών χωρών. Έχουμε βουτιά και του χρηματιστηρίου Dow Jones. Θυμόμαστε, αγαπητοί μου, τότε το 2007 με την κατάρρευση της αμερικανικής τράπεζας Lehman Brothers τον Αύγουστο του 2007 που παρέσυρε την ευρωπαϊκή και παγκόσμια αγορά τότε, το θυμόμαστε. Ας ελπίσουμε πως δεν θα επαναληφθεί, δεν θα το δούμε αυτό να εξαπλώνεται. Αυτή τη στιγμή λαμβάνει η χώρα ένα κράχ, έτσι σε εισαγωγικά, στις ελληνικές και τις ευρωπαϊκές χρηματαγορές. Από την άλλη μεριά όμως πανηγυρίζουν η Κίνα και η Ρωσία, που γίνανε μεταξύ τους στενοί φίλοι μετά τον πόλεμο Ρωσίας και Ουκρανίας. Χτυπούν όπως μπορούν την αμερικανική οικονομία. Οι Κινέζοι αγοράζουν χρυσό και πωλούν ομόλογα, τα οποία έχουν εκτοξευθεί, κερδίζοντας δισεκατομμύρια δολάρια σε μία ημέρα. Οι Ρώσοι επίσης αγοράζουν χρυσό και αποδολαριοποιούν τις συναλλαγές τους. Ξεπέρασε και τα 1.900 δολάρια ο χρυσός αναουγιά με κέρδη 2%. Και η αγορά του πολύτιμου αυτού μετάλλου είναι μεγάλη από τους Κινέζους και άλλους, επειδή θεωρείται ασφαλής αγορά. Η κακή διαχείριση του COVID έφερε αρνητικές επιπτώσεις στην οικονομία και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής πήραν παρόμοια εξαντλητικά μέτρα με εμάς, με αποτέλεσμα τις τραγικές συνέπειες αυτές που σας ανέφερα στην οικονομία. Στη συνέχεια ακολούθησε ο πόλεμος Ρωσίας-Ουκρανίας,
η στήριξη Ζελένσκι σε εξοπλισμούς στοίχησε πολλά δις στην αμερικανική οικονομία, τα οποία χρεώθηκαν στους Αμερικανούς πολίτες. Και εμείς χρεωθήκαμε τις αντικαταστάσεις πολλών εξοπλιστικών που θα πρέπει να γίνουν, που είναι απαραίτητο να γίνουν, οι εγκαταστάσεις αυτές είναι απαραίτητο να γίνουν ως χώρα που απειλείται συνεχώς από την Τουρκία, η Ελλάδα μας. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν, αναφερόμενος στην τραπεζική κρίση στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και στην Ευρώπη, είπε πως την έχει προκαλέσει η άμυαλη, αυτή την κρίση την έχει προκαλέσει, την οικονομική κρίση που έχει ξεσπάσει, την έχει προκαλέσει η άμυαλη διαρκής εκτύπωση χρήματος χωρίς αντίκρισμα σε Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Επιλέξει είπε ότι η κρίση ξεκίνησε από τις εποχές των μέτρων κατά της πανδημίας, όπου ορισμένες ανεπτυγμένες οικονομίες καταχράστηκαν τη μονοπωλιακή τους δύναμη όσον αφορά τα νομισματικά μονοπόλια. Άνοιξαν τη μηχανή τυπώματος στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και τύπωσαν 5,9 τρισεκατομμύρια δολάρια. Αυτό αντιστοιχεί στο 38% όλων των κυκλοφορούντων χρημάτων. Τα τύπωσαν σε διάστημα 2 ετών, κάτι που είναι χοντρικά, θα πούμε, το ποσό που τυπώθηκε τα προηγούμενα 40 χρόνια. Το ίδιο ποσοστό και στην Ευρωζώνη τύπωσαν, λοιπόν, στην Ευρωζώνη τυπώσαμε 2,5 τρισεκατομμύρια. Και συνεχίζει ο Πούτιν, αυτά είναι τα λόγια του Πούτιν, απελευθέρωσαν αυτά τα χρήματα στην οικονομία και τα μοίρασαν στον κόσμο. Κάτι που δεν είναι κακό αυτό, καθ' αυτό. Και εμείς χρησιμοποιήσαμε για παρόμοια τακτική, λέει ο Πούτιν, αλλά ήμασταν πολύ προσεκτικοί. Έγινε με μέτρο και έτσι αυτό δεν οδήγησε σε ένα τέτοιο κύμα πληθωρισμού και δεν έχει και άδικο. Είναι σωστά αυτά που λέει. Να δούμε στο τέλος, αγαπητοί μου, ποιος θα επικρατήσει. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, συν ΝΑΤΟ και Ευρώπη, ή η νέα συμμαχία Ρωσία, Κίνα, Ιράν και άλλες χώρες που είναι μαζί με αυτή τη συμμαχία. Όσο για την ελληνική οικονομία, είναι γνωστή σε όλους η εξαθλίωση, η κατρακύλα και η γύμνια. Ξέρουμε όλοι τι βιώνουμε, την ακρίβεια, δανειζόμαστε συνεχώς. Το χρέος ξεπέρασε τα 400 δις, παρόλο που ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης είναι οικονομολόγος του Χάρβαρντ, μας βύθισε ακόμα περισσότερο στο σκοτάδι και δεν ξέρω με τέτοια σμπροξιά που φάγαμε αυτά τα 4 χρόνια, εάν μπορέσουμε ποτέ να συνέλθουμε. Με δανεικά τη βγάλαμε 4 χρόνια, κρυμμένοι με μάσκες στα σπίτια μας, για να μην κολλήσουμε τον κοροϊδοϊό, αγαπητοί μου. Εκείνο το διάστημα που ήμασταν μασκοφόροι στα σπίτια, κλεισμένοι, σας τα έχω πει τότε ακριβώς που γινόντουσαν αυτά, βόλεψε τα Σκόπια στο ΝΑΤΟ και κουβαλούσε με το όνομα Μακεδονία και κουβαλούσε λαθρομετανάστες με λεωφορεία σε διάφορα σημεία της ελληνικής επικράτειας, επαναλαμβάνοντας το παραμύθι του ΠΟΗ, του Μπουρλά και των άλλων, που είναι αχόρταγοι για χρήματα, για να τρομάξουμε για τα καλά όλοι μας και να έρθουν στη συνέχεια για να μας πουλήσουν τα γνωστά εμβόλια. Στην αρχή τσιμπήσαμε όλοι σε έναν άγνωστο ιό. Προσπαθούσαμε να καταλάβουμε τι ιός είναι, αυτό στις αρχές του 2020. Και στη συνέχεια, όταν αρχίσαμε να αντιλαμβανόμαστε, εμείς τουλάχιστον που ψάχνουμε, καταλάβαμε τι συμβαίνει. Και ήρθαν οι εμβολιασμοί και τώρα οι ξαφνικίτιδες. Θα τα πούμε όμως σε μια άλλη εκπομπή πιο αναλυτικά για τις ξαφνικίτιδες. Πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα. Πάμε στη γειτονική Τουρκία.
η οποία βίωσε εκτός από τους σεισμούς και πλημμύρες τις τελευταίες ημέρες, στις ίδιες περιοχές όπου πάνω, στις ίδιες περιοχές που έγινε ο σεισμός, γίνανε οι σεισμοί, έγιναν και οι πλημμύρες, όπου πάνω από 14 άτομα έχασαν τη ζωή τους και αρκετοί αγνοούνται. Χιλιάδες πολίτες έχουν μείνει έξω από τα σπίτια τους. Μεταξύ των θυμάτων είναι και άνθρωποι που ζούσαν σε σκηνές. Φανταστείτε τώρα να μένεις σε σκηνή, φίλες και φίλοι, να είναι χειμώνας, άγριος χειμώνας εκεί που πιάνει, στις περιοχές αυτές, και να πλημμυρίσει και με λασπόνερα η σκηνή στην οποία μένεις με την οικογένειά σου. Είναι τραγικό, πραγματικά τραγικό και εφιαλτικό θα έλεγα. Και θα τελειώσουμε απόψε την εκπομπή μας με κάτι πολύ ωραίο και θετικό. Αυτό το άφησα για το τέλος. Το αθάνατο ελληνικό πνεύμα είναι πάντα πρωτοπόρο στο πλανήτη, αγαπητοί μου. Και από το αθάνατο ελληνικό πνεύμα είναι και η επόμενη ανακάλυψη. Ο βιολόγος Παναγιώτης Δημητρίου από την Χαλκίδα, που συνεχίζει τις σπουδές και είναι φοιτητής ιατρικής στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, και ο βιολόγος Γιώργος Ζοχιός από τη Σαντορίνη, που κάνει μεταπτυχιακό στη βιοτεχνολογία στο ΕΚΠΑ, αναζητούσαν ένα φιλικό προς το περιβάλλον τρόπο για τη δημιουργία χαρτιού και πέτυχαν το στόχο τους. Κατάφεραν να φτιάξουν χαρτί από βακτήρια. Αγαπητοί μου, ναι, καλά ακούσατε, χαρτί από βακτήρια. Αξιοποίησαν τη γνώση από το πανεπιστήμιο, τα εργαστήρια, αλλά και τα δικά τους πειράματα. Κάποια στιγμή σκέφτηκαν σίγουρα με κάποια στεναχώρια, πόσα δέντρα κόβονται για χαρτί, πόσα πολλά δέντρα κόβονται για χαρτί, που όλοι χρησιμοποιούμε χαρτί, τα βιβλία μας, τα χαρτιά μας που έχουμε στο σπίτι μας, η χαρτί κουζίνας κτλ. Όλα είναι από τα δέντρα. Σκέφτηκαν λοιπόν πόσα δέντρα κόβονται και κάθισαν και προσπάθησαν να βρουν ένα πιο φιλικό τρόπο για το περιβάλλον, για την παραγωγή χαρτιού. Τότε στο Γιώργο ήρθε η ιδέα να χρησιμοποιήσουν βακτήρια. Και έτσι λοιπόν οδηγήθηκαν σε αυτή την πολύ σπουδαία ανακάλυψη, αγαπητοί μου. Έβγε και στους δύο, στον βιολόγο Παναγιώτη Δημητρίου από τη Χαλκίδα και στον επίσης βιολόγο Γιώργο Ζοχιό από τη Σαντορίνη, να τους χαίρονται οι οικογένειές τους, να τους χαιρόμαστε όλοι οι Έλληνες, να τους χαίρεται ο πλανήτης για αυτή την πολύ σπουδαία ανακάλυψη. Αγαπητοί μου, αυτά για απόψε. Εάν σας άρεσε, πατήστε μου άρεσε και κάντε κοινοποίηση. Και με όλα αυτά που συμβαίνουν, να προσπαθήσουμε να είμαστε όσο μπορούμε καλύτερα. Να προσέχουμε την υγεία μας και την υγεία των αγαπημένων μας. Αγαπητοί μου, καλό σας βράδυ.